Επιστροφή στις ειδήσεις. Τα βίντεο με influencers που παίζουν βιντεοπαιχνίδια χάνουν τη δημοτικότητά τους. Η τελευταία τάση να έχει χιμπατζή ως κατοικίδιο. Ναι, καλά άκουσες. Χιμπατζή ως κατοικίδιο. Αυτές οι διασημότητες του διαδικτύου χρησιμοποιούν αυτή την τάση για να κερδίσουν χρήματα και followers. Η θλιβερή πραγματικότητα είναι ότι παρακολουθώντας και μοιράζοντας αυτά τα βίντεο συμβάλλουμε στην κακοποίηση των ζώων. Μερικοί χιμπατζίδες είναι αρκετά τυχεροί ώστε να διασώζονται και να μεταφέρονται σε καταφύγια άγριας ζωής. Εκεί τους δίνεται μια δεύτερη ευκαιρία, ασφαλής από τους λαθροθύρες και το παράνομο εμπόριο κατοικιδίων, περιτριγυρισμένοι από τη φύση, άλλους χιμπατζίδες και την ελευθερία.